Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στη συνέχεια του πρώτου βίντεο μας από το πρώτο κανάλι των 5K News. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για αρκετά θέματα και εδώ, οπότε μείνετε συντονισμένοι για να τα δείτε όλα. Ας ξεκινήσουμε και με την περίπτωση του Ναΐ, καθώς πάρα πολλές ομάδες από τη Λα Λίγκα έχουν ενδιαφέρον προς αυτό το παίχτη και μια από αυτήν τις ομάδες είναι η Ζιρόνα. Όμως φαίνεται να μην δυσκολεύει τον Παναθηναϊκό, καθώς αυτός έχει κάνει πρόταση 9 εκατομμυρίων. Ενώ η Ζιρόνα έχει κάνει 5 εκατομμυρίων πρόταση. Συνεχίζουμε λοιπόν με το DJ Shorts, όπου την Τετάρτη θα έρθει στην Αθήνα για να ξεκινήσει τις προπονήσεις του κανονικά με τον Παναθηναϊκό. Ο DJ Shorts είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης, ένα μεγάλο μεταγραφικό απόκτημα για τον Παναθηναϊκό και όλοι οι φίλαθλοι της ομάδας ελπίζουν στον παίκτη. Συνεχίζουμε τα νέα, καθώς ο Γκριγκόνης έχει κάνει πάρα πολλές καλές εμφανίσεις στην προπόνησή του και υπάρχει αισιοδοξία για την κατάκτηση του Λιθουανού στον εφτάστερο. Συνεχίζουμε με τη Μοντερέι, η οποία έκανε πρόταση στον Αντουάν Γκρισμάν. Ο Αντουάν Γκρισμάν, ένας αστέρας της Ατλέτικο Μαδρίτης. Η Μοντερέι έχει ήδη πάρει έναν πάρα πολύ καλό παίκτη, τον Σέρχιο Ράμος, και θέλει να πάρει άλλο έναν στάρ έτσι ώστε να γίνει ανίκητη στη Λατινική Αμερική. Συνεχίζουμε τώρα στην Sporting για τον αντικαταστάτη του Γκιόκερες, καθώς ο Λουίς Σουάρες θα πάει πάρα πολύ καλά στα παιχνίδια και υπάρχει αισιοδοξία ότι μπορεί να γίνει ο επόμενος μεγάλος παίχτης της Sporting. Και τέλος θα κλείσουμε το βίντεο μας με την ανανέωση του Γιουσουφά Φαλ στην ομάδα της Μπαρτσελώνα στο μπάσκετ. Του Γιουσουφά Φαλ, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ δυνατός ψηλός στα τελευταία παιχνίδια, όπου βοηθάει και την Εθνική Γαλλίας, και έτσι οι Καταλανοί θέλησαν να τον ανταμείψουν, γι' αυτό του ανανέωσαν το συμβόλαιο για ένα ακόμα χρόνο. Ευχαριστούμε παιδιά για την προβολή σας. Αυτά ήταν τα 5K News για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσαν. Μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή και ένα like, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.